Γεια σας φίλοι, σας καλωσορίσω στο κανάλι μου. Θα κάνουμε σήμερα μαζί μια φανταστική, σπιτική και εύκολη συνταγή για χαλουμόβιτσες. Η συνταγή αυτή είναι από τις αγαπημένες μου. Όπως βλέπετε το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό, είναι πολύ αφράτες, είναι πλούσιες σε υλικά και η γεύση τους είναι φανταστική. Οι χαλουμωτές ή αλλιώς χαλουμόβιτσες είναι τέλειες για πρωινό ή μπορείτε να συνοδεύσετε με αυτές τον καφέ σας ή ακόμη και για κυρίως γεύμα. Αρχικά ετοιμάζω τη ζύμη. Παίρνω ένα μπολ, το σκοινίζω μέσα το αλεύρι και το βάζω στην άκρη μέχρι να το χρειαστώ. Το χαλούμι, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ένα παραδοσιακό κυπριακό τυρί που παρασκευάζεται είτε από πρόβιο, κατσικίσιο ή αγελαδινό γάλα. Παίρνω τώρα έναν άλλο μπολ και ετοιμάζω μέσα τη ζύμη. Βάζω το χλιαρό γάλα, το χλιαρό νερό. Δεν πρέπει να είναι ζεστά γιατί θα κάψω τη μαγιά. Προσθέτω τη ζάχαρη και τη μαγιά. Θα τα ανακατέψω λίγο, ώστε να αναμειχθούν καλά όλα τα υλικά μεταξύ τους. Και μετά θα προσθέσω τα υπόλοιπα υλικά. Βάζω το βούτυρο, το ελαιόλαδο, το αλάτι και τα αυγά. Να κατέβω μέχρι να αναμειχθούν καλά όλα τα υλικά μεταξύ τους και μετά προσθέτω μέσα το αλεύρι μαζί με το baking powder σταδιακά σε 2-3 δόσεις. Η ζύμη αυτή είναι πολύ μαλακή και ανοίγει εύκολα φύλλο και τέλος το ψήσιμο, το κυριότερο παραμένει μαλακή και σε συνδυασμό με το χαλούμι σου δίνει εξαιρετική γεύση. Προσθέτω μέσα όλο το αλεύρι και ανακατεύω καλά. Ξεκολλάω το αλεύρι που έχει κολλήσει στα τυχώματα και όταν απορροφηθεί όλο και φτάσει στο σημείο αυτό που βλέπετε τώρα, θα το μεταφέρω στον μπάκο εργασίας αφού βάλω πρώτα λίγο αλεύρι. Προσθέτω και λίγο αλεύρι από πάνω και το ζυμώνω καλά. Μεταφέρω μετά τη ζύμη μέσα σε ένα μεγάλο μπολ αφού πρώτα βάλω από κάτω λίγο ελαιόλαδο. Τη σκεπάζω με μια πλαστική μεμβράνη και την αφήνω στην άκρη μέχρι να φουσφώσει και να διπλασιαστεί σε όγκο. Και τώρα θα ετοιμάσω το χαλούμι. Το μισό από αυτό θα το τρίψω στο χοντρό του τρίφτη. Τρίβεται πάρα πολύ εύκολα. Όπως βλέπετε είναι πολύ ωραίο, πολύ αφράτο και μοσχοβολάει. Θα το βάλω στην άκρη και τα άλλα δύο θα τα κόψω σε μεγάλους κύβους. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι είδος χαλουμιού σας αρέσει. Είτε πρόβιο, είτε κατσικίσιο, είτε αγελαδινό ή ανάμεικτο. Μπορείτε ακόμη να χρησιμοποιήσετε και παλιό χαλούμι για όσους γνωρίζουν. Το βάζω στην άκρη και παίρνω ένα μπολ. Βάζω μέσα το τυρί κρέμα, ένα αυγό και λίγο ελαιόλαδο. Θα ανακατεύω καλά να αναμειχθούν όλα τα υλικά μεταξύ τους. Θα φτάσω στο σημείο αυτό που βλέπετε και το αφήνω στην άκρη. Παίρνω τώρα το δυόσμο. Προτιμώ το φρέσκο δυόσμο, πάει πολύ περισσότερο στην χαλουμόπιτσα. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε και αποξηραμένο. Και μετά ετοιμάζω το ταψί ψησίματος. Βάζω έναν αντικολλητικό χαρτί και το αλείφω με μπόλικο ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο το χρησιμοποιώ πάρα πολύ στην κουζίνα μου. Έχει εξαιρετική γεύση, είναι υγιεινό και πολύ θρεπτικό.
Βάζω το ταψί στην άκρη και πάμε να δούμε αν είναι έτοιμη η ζύμη. Όπως βλέπετε είναι έτοιμη, έχει φουσκώσει πάρα πολύ και έχει διπλασιαστεί ο όγκος της. Τη μεταφέρω στον πάγκο εργασίας, βάζω λίγο αλεύρι από πάνω και τη ζυμώνω καλά. Η ζύμη είναι έτοιμη. Βάζω λίγο αλεύρι από πάνω και με τη βοήθεια ενός πλάστη ανοίγω ένα μεγάλο ορθογώνιο φύλλο. Της έχω δώσει πολύ εύκολα το σχήμα που θέλω. Όπως βλέπετε δεν είναι ούτε πολύ παχύ αλλά ούτε και πολύ λεπτό. Βάζω από πάνω το μείγμα τυριού που έχω ετοιμάσει προηγουμένως. Το απλώνω καλά να πάει παντού και αφήνω ένα μικρό κενό από πάνω το οποίο θα λείψω με ελαιόλαδο. Αλείφω με λίγο ελαιόλαδο την άκρια και μετά βάζω το τριμμένο χαλούμι που έχω ετοιμάσει. Προσθέτω και το χαλούμι που έχω κόψει σε κύβους. Το βάζω παντού ομοιόμορφα να καλύψω όλη την επιφάνεια του φύλλου. Η χαλουμωτή μου αρέσει να είναι πολύ πλούσια σε υλικά και ειδικά στο χαλούμι που είναι και το χαρακτηριστικό της και της δίνει εξαιρετική γεύση. Βάζω τώρα και το φρέσκο δυόσμο, τον οποίο τον προτιμώ. Μπορείτε να το βάλετε είτε ψιλοκομμένο είτε σε μεγάλα φύλλα. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε και αποξηραμένο δυόσμο. Τυλίγω τώρα το φύλλο προς τα πάνω από τη μια άκρη μέχρι την άλλη μέχρι να φτάσω στο πάνω μέρος. Ο συνδυασμός του χαλουμιού με το δυόσμο μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω σχηματίσει τώρα ένα μεγάλο ρολό, το οποίο θα το διαιρέσω σε 6 κομμάτια. Εσείς αν θέλετε μικρότερες χαλουμωτές, μπορείτε να το διαιρέσετε είτε σε 8 είτε σε 10 κομμάτια. Βλέπετε πόσο πλούσια είναι σε υλικά. Θα μεταφέρω στο ταψί ψησίματος, αφήνοντας απόσταση το ένα από το άλλο για να μην κολλήσουν αργότερα πολύ μεταξύ τους. Τα σκεπάζω με πλαστική μεμβράνη και τα αφήνω στην άκρη σε ζεστό μέρος λίγο να ξεκουραστούν. Εδώ όπως βλέπετε οι χαλούμωτες είναι έτοιμες για ψήσιμο. Παίρνω ένα γκροκάδι μαζί με λίγο ελαιόλαδο, τα χτυπάω μεταξύ τους και με έναν πινέλο αλείφω τις χαλούμωτες, τους βάζω λίγο σουσάμι από πάνω και τις ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο.